δεν θα έχει καμία ισχύ μέχρι ζώτου. Πάρει την πλειοψηφία στη Βουλή των Σκοπίων. Γίνει δημοψήφισμα, εγκρίνει ο λαός της Σφύρων τη συμφωνία, επανέλθει στη Βουλή των Σκοπίων με τα 2/3 και αν όλα αυτά ολοκληρωθούν, τότε θα έρθει στη Βουλή προσκύρωση ή θα ακολουθεί η διαδικασία η οποία θα αποφασιστεί τότε. Η δική μας θέση είναι ότι πριν από οποιοδήποτε τέτοιο θέμα και να προκύψει, αν δηλαδή γίνουν όλα αυτά, θα πρέπει να συγκληθεί και Συμβούλιο Πολιτικών Αρχηγών για να αλλάξει την απόφαση του 1992 υπό τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας. Από τους όρους τους οποίους εχθές ενημερώθηκα από τον κύριο Κοτζιά, εγώ θεωρώ ότι δεν υπάρχει καμία περίπτωση η συμφωνία αυτή να γίνει δεκτή είτε από δημοψήφισμα είτε από την πλειοψηφία της Βουλής των Σκοπίων. Η Ελλάδα όμως έχει από αυτή τη διαπραγμάτευση κερδίσει κάτι πολύ σημαντικό. Έχει κερδίσει καταρχήν στη διεθνή κοινή γνώμη ότι δεν είναι αυτή η οποία αποκόπτει την ευρωπαϊκή ή την ευρωατλαντική πορεία των Σκοπίων. Η Ελλάδα δεν είναι το πρόβλημα. Η Ελλάδα είναι εκείνη η οποία πήγε σε διαπραγματεύσεις με θέσεις που μπορεί εμείς να διαφωνούμε, αλλά θέσεις οι οποίες ήταν προς την κατεύθυνση της λύσης, και εκείνος που αρνείται μέχρι σήμερα είναι το κράτος των Σκοπίων, η Φύρομ, και πιθανώς, όπως τουλάχιστον εγώ ρισκάρω να το δημόσια να το ομολογήσω, και ο λαός Φύρομ, ο οποίος θεωρώ ότι δεν υπάρχει καμία περίπτωση να δεχθεί αυτή τη συμφωνία που περιέχει λεπτομέρειες που θα σας γίνουν γνωστές μετά από την σημερινή συζήτηση του Πρωθυπουργού. Αυτό είναι το ένα θέμα. Και καλό και τα άλλα κόμματα να ξεκαθαρίσουν τη θέση τους, και ιδίως στη Νέα Δημοκρατία. Και ιδίως εκείνους που στη Νέα Δημοκρατία λένε ότι διαφωνούν με την πρόταση Καραμαλή. Να πούν από τώρα εάν θα ψηφίσουν ή όχι τη συμφωνία. Διότι από τη μια μεριά έχουμε τη θέση της κυρίας Μπακογιάννη και από την άλλη μεριά έχουμε τη θέση του Αντιπρόεδρου της Νέας Δημοκρατίας. Εμείς είμαστε ξεκάθαροι. Εμείς δεν την ψηφίζουμε. Ό,τι και αν περιέχει, από τη στιγμή που θα υπάρχει το όνομα Μακεδονία και όρος Μακεδονία μέσα. Εάν η Νέα Δημοκρατία θέλει δημοσίως να πάρει θέση, οφείλει να πάρει θέση απέναντι στον ελληνικό λαό. Θέλω να σας πω ακόμα άλλα δύο πράγματα. Είμαστε σε μια φάση πλέον της διακυβέρνησης. Αντιλαμβάνεστε ότι όλη αυτή η διαδικασία θα κρατήσει τουλάχιστον ένα χρόνο. Άρα μιλάμε ότι μπορεί να πάμε και μετά τις εκλογές στη διαδικασία της πιθανής κύρωσης, σε περίπτωση που γίνουν όλα αυτά τα οποία προείπαμε. Έχουμε όμως άλλα δύο πολύ σοβαρά θέματα. Το πρώτο θέμα είναι η απόφαση της 21ης Ιουνίου για την έξοδο από την εποχή των μνημονίων. Θέλω λοιπόν να σας πω, και έχω την άδεια να σας το πω αυτό από τη μεριά και του Πρωθυπουργού, ότι οι διαπραγματεύσεις πάνε εξαιρετικά καλά. Δεν μπορώ να σας πω λεπτομέρειες, αλλά πάντως μετά τον Αύγουστο του 18 η Ελλάδα θα έχει βγει από την εποχή των μνημονίων για πάντα. Και αυτό ήταν και ένας από τους κύριους λόγους και ιδρύσεως των Ανεξάρτητων Ελλήνων και από τους κύριους λόγους που αποφασίσαμε να κάνουμε την κυβέρνηση συνεργασίας με τον ΣΥΡΙΖΑ, που θέλω να πω ότι αυτή η συνεργασία μέχρι τώρα είναι μια έντιμη συνεργασία, μια συνεργασία στην οποία ο καθένας έχει κρατήσει τις δικές του κόκκινες γραμμές.